πάμε σε ένα τόπο στο ανατολικό μέρος του νησιού, με ένα φίλο και συνάδελφο, τον Δημήτρη. Πάμε να δοκιμάσουμε short jigging σε ένα τόπο που έχει βάθος και είναι ιδανικό για τη συγκεκριμένη τεχνική. Θεωρείται ιδανικό μέρος για τη συγκεκριμένη τεχνική. Φτάνει ίσως και τα 40 με 50 μέτρα βάθος. Πάμε στα ανατολικά. Θα χτυπάει και ο καιρός, λογικά τα 2 με 3 αποφόρ που θα έχει σήμερα, και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Τα προγνωστικά του καιρού έλεγαν ότι θα μας κάνει τη χάρη, δηλαδή θα κάνει το διάλειμμα. Βρέχει σερή 4-5 μέρες τώρα. Υποτίθεται ότι σήμερα από τα ξημερώματα θα σταματούσαν, αλλά προς το παρόν σε όλη τη διαδρομή έχει είτε ψηλόβροχο είτε βροχή, ανάλογα με τα σύννεφα προφανώς. Ελπίζω να καταφέρουμε να πάμε για ψάρεμα. Τώρα ποτέ δεν ξέρεις, το νησί είναι μεγάλο, οπότε από το ένα σημείο στο άλλο αλλάζει ο καιρός. Ελπίζω να μπορέσουμε να πάμε για ψάρεμα και να μην μας ρίξει καμιά βροχή μεγάλη και αναγκαστούμε και μαζευτούμε. Θα έχουμε τα διάβροχα μαζί μας, είμαστε προετοιμασμένοι και βλέπουμε. Προς το παρόν αυτή τη στιγμή έχει κόψει σε αυτό το σημείο που βρίσκομαι. Τα λέμε σε λιγάκι από τον τόπο. Μπράκια δεν ξέρω. Πού να ανέβεις? Από πού να ανέβεις εδώ? Λοιπόν, έχουμε φτάσει. Ο Δημήτρης πήγε να βγάλει ζωντανό, να βρει ένα τόπο να ψαρέψει λίγο, κάνω κανένα γύλο, κάμια καλογριά, κάνα τέτοιο. Και εγώ εδώ περιμένω, γιατί ο καιρός, τόση ώρα περπατάκαμε καλά και τώρα ξαφνικά έπιασε λίγο ψηλόβροχο. Περιμένω λίγο να δω τι θα κάνει και θα ανοίξω μετά τον εξοπλισμό να ψαρέψουμε τζίγκινγκ. Εδώ πέρα ο τόπος είναι άψογος για short jigging. Βαθόνερα, έχουμε κόντρα τον άνεμο, ευτυχώς. Σχετικά καλή επιλογή τόπου για το συγκεκριμένο καιρό. Βέβαια και πίσω μας, αν τον είχαμε πάλι πρόβλημα, δεν θα είχαμε. Ελπίζω μόνο να μην μας βρέξει χοντρά. Άμα παραμείνει έτσι με το ψηλόβροχο, είμαστε εντάξει, θα μπορέσουμε να ψαρέψουμε. Αλλιώς την πατήσαμε. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Ξεκινάμε με πλάνο 60 και βλέπουμε. Ο καιρός μας θα χαλάει ακόμα περισσότερο. Έχει δυναμώσει η βροχή. Αλλά εμείς θα προσπαθήσουμε να συνεχίσουμε από το ήπι. Πολύ βροχή.
βροχή, έρχεται κόντρα και τα πίνουμε όλα. Αλλά δεν πειράζει, γίνονται και αυτά. Κρύφτηκα πίσω από ένα θάμνο να γλιτώσω λίγο από την βροχή, γιατί η βροχή έρχεται από αυτή την κατεύθυνση, έτσι, οπότε στην ουσία δεν βρέχομαι. Μας τα χάλασε ο καιρός και βρισκόμαστε και μακριά από το αυτοκίνητο. Οπότε ό,τι και να κάνουμε, μισή ώρα βροχή θα τη φάμε, περπατώντας. Περιμένουμε λίγο να κόψει και ας συνεχίσουμε το ψάρεμα, γιατί λογικά θα κόψει. Αυτό είναι, από εδώ τώρα δεν περνάμε με τίποτα. Από εδώ δεν περνάμε με τίποτα. Κουμπατήσαμε. Αυτός κουνιέται. Και σπασμένος. Κάτω και είναι ρηχά και δεν χτυπάει από το μασπί από κάτω, περνάει και πάνω κασική. Απλά εκεί κάνει κατεβασιά. Πού? Εκεί. Δεν ξέρω, πάντως από εδώ μου φαίνεται πολύ ρίχα.
Και πού θα μας πάει, άντα, άμα φάμε το πλακόνι εκεί μπορεί να ξαναγατζώσει η ρόδα, ρε μητσάρα. Καθάρισε. Πάμε, κάτσε να κρατάω την πόρτα εγώ. Κάτσε να κρατηθώ από πάνω. Δεν θα πάμε με φορά. Με φορά θα μας πετάξει. Αυτό λέω, άμα μας πετάξει, να κρατιέμαι τουλάχιστον. Το έχουμε. Είναι καλά τα λάστιχα. Ούτε καν καινούργια, ε. Θα μας πάρει ποταμός, είναι στάνταρ. Είναι στάνταρ. Δεν ψαρέψαμε που δεν ψαρέψαμε, γιατί φάγαμε την πρόκα του αιώνα. Θα μας πάρει και ποταμός, θα δέσει το πλοίο. Για να δούμε. Έλα, πες το, τι γίνεται. Από εκεί είναι πιο ρηχά. Όχι. Άντε και βρέχει. Τσάρα, είναι πολύ το νερό. Είναι πολύ το νερό. Τι να κάνουμε, να αφήσουμε εδώ. Τι θα κάνουμε, μετά πως αυτό. Αν είδαμε την είχαμε έτσι κόντρα και διαγώνια, ξέρεις, να είχαν ένα βλάκι με πολύ πίεση. Ρε μαλάκα, βρέχει! Ναι. Πως κλείνει εκεί, άμα πει όπου πας, ρε φίλε, θα κοφεί. Αλλά δεν γίνεται, πρέπει να βάζεις τα διάβροχο. Τα βάλω. Δεν θα γίνει. Ξέρω εγώ. Φοβάμαι μη φάω το νερό στη μάπα άμα το κλείσω. Την πνευμονία την έχουμε σίγουρη. Θα ξαναπάρουμε τα διάβροχο. Πίσω αυτά εδώ. Ωραία. Έλα. Γιατί. Άμα το βάλουμε εδώ. Φέρε το.
Ε. Ο μαλάκα. Ο μαλάκα. Φέρ' το ρε, γιατί τα αφήσεις εκεί, φέρ' το, φέρ' το. Τώρα βούλιαξες, ε. Ναι. Θα το βάλω, το ρίξω εδώ. Θα πρέπει να κάτσω πάνω. Ε, θα πατήσω εδώ και θα το κρατάω. Ω, μιτσάρα. Χαμός, στο ίσωμα. Κάνει κρύο. Την πνευμονία την έχουμε, όπως λες. Τι να κάνεις, εδώ πρέπει. Ας το φύγε. Εδώ, ναι. Κόβει, τίποτα. Τίποτα, ε. Τώρα θα μας βγει και μέσα από την αμύση. Ας το, ας το, φέρ' το σημαίνει. Βγάλ' τον από εκεί. Ναι. Με το τέτοιο. Θες να το φέρεις από εδώ. Τι λες. Μαλάκα, έχω την εντύπωση ότι είναι πιο δυνατό το ρέμα από πριν. Ω, μαλάκα, με παίρνει. Έκανα άνοιγμα, ε. Αλλά πρέπει να είναι πιο πάνω. Ε. Λίγο πιο πάνω. Πού θα πάει τώρα, τώρα δεν πάει. Μαλάκα, πίεση, βλέπεις. Σήκωσ' τον. Πήγαινε τον κόλλο, να τον αδειάσουμε. Εδώ. Ε, άντε, θα το κρατήσω. Φουσκώνει γιατί το εκτρέπω. Με γάμισες! Με έκανες λούτσα, μαλάκα! Κατάλαβα! Μπήκε νερό μέσα. Εντάξει, περάσαμε όμως. Καλό. Τελικά δεν καταφέραμε να ψαρέψουμε. Μουλιάσαμε. Το μαλλί μου γυαλίζει από το νερό. Φαίνομαι και βρεγμένος ούτως ή άλλως. Πήραμε το δρόμο της επιστροφής, αφού τα καταφέραμε, περάσαμε όλα τα εμπόδια, τα ποτάμια, τις λίμνες, όλα τα νερά που βρήκαμε μπροστά μας τα περάσαμε ευτυχώς. Έχω βραχεί, έχω μουλιάσει. Να, άλλο ένα μάθημα που παίρνουμε, οι καιρικές συνθήκες. Ήμουν προετοιμασμένος με αδιάβροχα, με γαλότσες, με τα πάντα, αλλά άμα τρως τόσο νερό, δεν έχει τίποτα σημασία. Δεν έχει τίποτα σημασία. Περνάνε λίγο. Κατασταλιάζουν, ειδικά στα πόδια μέσα. Οι γαλότες γεμίσαν νερό, τις έχω αδειάσει ήδη δύο φορές. Και αυτή τη στιγμή τις νιώθω έχουν μαζέψει και άλλο νερό μέσα. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω καλύτερο προγραμματισμό.
για τον καιρό και για τον τόπο γενικότερα την επόμενη φορά, για να μπορέσουμε να ψαρέψουμε επιτέλους να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με αυτή την τεχνική με το short circuit. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.